Το τρίτο τσιγάρο θα μου έρθεις μόνος σου, θα μου πεις δεν είμαι καλά. Τι έχεις αγόρι μου, ζάλα, δυσές στο κεφάλι μου. Να, πάρε μια ψηλή, κάνε ένα γιουφ. Το βάει στη μύτη και την τραβάει. Απ, ησύχασε. Γλίτωσε δηλαδή. Το μυαλό του. Του φύγε η αρρώστια που λέμε. Μετά αρχινάει δεν το πιάνει από τη μύτη. Αρχινάει το βελόνι να δουλεύει. Σέριγγα. Τους δηλητηριάζουν, δηλαδή τους κάνουν κεράσματα. Και μόλις αρρωστήσει, δεν υπάρχει περίπτωση, θα σου έρθει μόνος του και θα του πεις. Εγώ το αγοράζω, σε κέρασα 1, 2, 3, 5 φορές. Τώρα θα πληρώνεις, γιατί και εγώ το αγοράζω. Το πιάνεις σου λέω τώρα, βαθιά μιλάω. Τώρα, από τη μάνα του θα τα πάρει, από τον πατέρα του, από τη γιαγιά του, θα τα κλέψει, θα τα φέρει, δεν υπάρχει περίπτωση. Έχει μπει στο λούκι μέσα που λέμε. Δεν γλιτώνει με καμιά κυβέρνηση ο μικρός.